Ξύπνησα χάλια σήμερα. Τι ήτανε? Ήμουνα τελείως μόνη μου. Περισσότερο με διάδρομο κλινικής έμοιαζε. Και ξαφνικά φεύγει αυτό το άσπρο φως. Ήτανε σκούρο, άχρωμο. Αμότο, άμα στο έλεγα όταν ξύπνησα, θα ήταν καλύτερο. Καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Ψάχνω 2 άτομα ηλικίας 60 και 65 ετών. Έναν άνδρα και μια γυναίκα. Λυπάμαι, θα πρέπει να αλλάξετε συχνότητα. Μια μέρα θα φρικάρετε. Είμαι σίγουρη.